Λοιπόν, και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Χίλια ευχαριστώ πάρα πολύ για τις 111 εγγραφές. Και θυμάστε που είχα κάνει το part 1 λαμπούμπου, γιατί έχει σειρά με το part 2. Είναι ένα λαμπούμπου, σειρά Have a Seat. Αυτό, το προηγούμενο λαμπούμπου το έδωσε ένα κανάλι. Και τώρα, αυτό εδώ το λαμπούμπου δεν το λες, αλλά λαφούφτολος. Είναι ένα χειροποίητο τέτοιο που είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, δεν μοιάζει να πω. Να το έστειλα ένα κανάλι και άλλο κανάλι που ζήτησα. Και εμένα με κοντά, οπότε την είδα και από κοντά. Και είναι ένα πολύ ωραίο κανάλι. Αλλά συνήθως κάνει quiet, δηλαδή σταματάει αν το λέω καλά. Και δεν θέλει να τη δείξει το κανάλι, αλλά θα πω ότι τη βρίσκεται εύκολα. Λέει λαμπούμπου, σειρά Have a Seat, 2 λαμπούμπου. Από πίσω, παιδιά, έχει τη Loyal, την Serenity. Τέλος πάντων, είναι μια πράσινη τη Love και το Mystery, που το Mystery λέει ότι είναι κάπως έτσι. Έτσι τα πόδια δεν είναι. Ωραία, μου έχει πει ότι ανοίγει έτσι. Μου λέει να το ανοίξω καλά, ενώ δεν το έχει κλείσει. Fake. Πώς το άνοιξε έτσι, κρίμα. Εντάξει, για δεύτερη φορά καλά θα άνοιξε. Αχ, εγώ θέλω πάρα πολύ το Mystery. Όχι, δεν θέλω το Mystery, θέλω τη... Μ' αρέσει πολύ η Love και η Loyal. Θέλω τη Loyal. Εντάξει, και το Mystery. Είναι πια, κοιτάξτε εσείς, κοιτάξτε εσείς. Ναι, φαίνεται. Ωχ, πες μου τι είναι το Mystery. Αυτό παιδιά είναι, είναι squeeze. Είναι squeeze, είναι... Βλέπετε, αυτό εδώ. Παιδιά, πες μου τι είναι το Mystery. Ένα λεπτό. Δεν έχει χρώμα ούτε Loyal, ούτε Love, ούτε Serenity. Δεν μπορώ να το πω Serenity, θα το πω έτσι. Παιδιά, νομίζω ότι είναι το Mystery. Παιδιά, είχαμε το Mystery. Oh my god. Αλήθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τέλειο. Είναι πολύ ωραίο. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ σε όλα τα κανάλια που τις τα λαμπούμπου που χειροποιείται και μου στέλνουν. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Ευχαριστώ τόσο πολύ. Μιλάμε, ευχαριστώ. Αν θέλετε να κάνουμε και άλλα και part 3 που θα ζητήσω από άλλο κανάλι χειροποίητο λαφούφου λαμπούμπου. Χειροποίητο είναι παιδιά, καλή προσπάθεια, πολύ καλή. Ένα χειροποίητο λαμπούμπου λαφούφου. Και πείτε μου αν θέλετε part 3 σε ένα shorts. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μ' αρέσει πολύ να ανοίγω αυτό που μου στέλνουνε. Είναι τέλειο. Και πια, ναι. Είχαμε αυτό και η σακουλίτσα. Ευχαριστώ. Κάντε like και εγγραφή. Τα λέμε. Γράψτε μου αν θέλετε να κάνω part 3. Και όχι μόνο με λαμπούμπου χειροποίητα. Επειδή με βλέπουν πολλοί fans μου. Και συνήθως μου δίνουν κάτι σακουλάκια. Δεν είναι μόνο λαμπού. Αλλά τέλος πάντων, αν θέλετε part 3, ό,τι και αν μου δώσουνε, κάντε like και εγγραφή. Αυτά τα λέμε εγώ και το Mystery λαμπούμπου.